Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία ζύμη εύκολη, η οποία είναι σαν βαμβάκι, δεν παγιατεύει, μπορεί ψημένη να μπει στην κατάψυξη και είναι χωρίς μίξερ. Λοιπόν, πάμε να σας τη δείξω. Θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε ένα υποτυπώδη προζύμι. Λοιπόν, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 75 γραμμάρια μαγιά. Εδώ έχουμε 600 γραμμάρια γάλα, στο οποίο θα πάρουμε ένα μέρος για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ζύμη που λέμε. Εδώ έχουμε 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια. Θα πάρουμε λίγο αλεύρι από το 1 κιλό. Να φτιάξουμε ένα σφιχτό χυλό. Ωραία. Και το αφήνουμε στην άκρη. Το αφήνουμε στην άκρη για να ενεργοποιηθεί. Εδώ θα βάλουμε το υπόλοιπο γάλα μας. Το σύνολο του γάλακτος είναι 600 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 αυγά. Θα βάλουμε το αλάτι, 10 γραμμάρια αλάτι. Και θα περιμένουμε τώρα να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Είμαστε έτοιμοι, αυτό ήταν η όλη διαδικασία. Απλά θα περιμένουμε τώρα να ενεργοποιηθεί η μαγιά για να μπορέσουμε να ζυμώσουμε. Λοιπόν, η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Βάζουμε στο μείγμα μας 100 γραμμάρια βούτυρο, 1 κιλό αλεύρι, όπως σας είπα από την αρχή, 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια. Στο εξωτερικό θα το βρείτε σαν τύπου 550. Έτσι, θα βάλουμε την ενεργοποιημένη μαγιά. Και τώρα απλά ζυμώνουμε. Είμαι σίγουρος ότι θα την ελατρέψετε αυτή τη συνταγή, γιατί είναι εύκολη και μπορείτε να την αγεμίσετε με ό,τι θέλετε, έτσι. Θα το δείτε, θα αρχίσει να σας ξεκολλάει από τον πάτο. Έτσι, και είμαστε έτοιμοι. Αφήνουμε τη ζύμη μας για 55 λεπτά να ξεκουραστεί και να γεμίσει τον μπολ, να φουσκώσει. Δηλαδή θέλουμε να διπλασιαστεί, με λίγα λόγια. Εντάξει. Σκεπάζουμε. Η ζύμη μας έχει γίνει. Λίγο αλευράκι στον πάγκο μας. Θα την χωρίσουμε σε 24 ίσα μέρη. Χωρέσαμε τη ζύμη μας σε 24 κομμάτια. Αυτό λοιπόν που έχουμε να κάνουμε είναι το εξής, είναι να το ανοίξουμε. Εδώ έχω φτιάξει μία γέμιση με τυρί και μπέικον, έτσι μπορείτε να βάλετε είτε γλυκιά είτε αλμυρί. Εγώ έχω επιλέξει σήμερα να βάλω αλμυρί. Θα το κλείσουμε καλά. Και το πρώτο μας μπαλάκι είναι έτοιμο.
Δεν χρειάζεται ούτε πλάστες, δεν χρειάζεται τίποτα με το χεράκι σας. Απλά το ανοίγετε. Είναι πανεύκολο. Έτσι. Βάζετε στο κέντρο μία κουταλιά από τη γέμιση. Το κλείνετε. Το κλείνουμε όσο μπορούμε καλύτερα για να μην μας φύγει η γέμιση. Το γυρνάτε ανάποδα, βάζετε στην παλάμη σας έτσι και αρχίζετε και το κάνετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, αφήνουμε τα ψωμάκια μας τώρα για 25 λεπτά να φουσκώσουν και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 αέρα, έχω βάλει εδώ ένα αυγό, θα βάλω 20-30 γραμμάρια γάλα, ανακατεύω. Λοιπόν, και θα ψήσουμε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Υπολογίζω γύρω στα 25 με 30 λεπτά θα είναι το ψήσιμό τους. Έτσι, εάν βάλετε αντιστάσεις, ίσως σας πάει λίγο παραπάνω. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ψήσιμο 30 λεπτά αέρα. Εάν θα το βάλετε αντιστάσεις, μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω, έτσι γύρω στα 35 λεπτά. Το κάθε μπαλάκι είναι 80 γραμμάρια, έτσι. Να τα φτιάξετε. Δεν μπαίνουν κατάψυξη ομά, πρέπει να τα ψήσετε για να τα βάλετε κατάψυξη αν θέλετε να τα αποθηκεύσετε. Αν και μένουν αρκετές μέρες μαλακά. Αν όμως θέλετε να τα αποθηκεύσετε, θα τα ψήσετε έτσι όπως τα έχω ψήσει εγώ και μετά θα τα βάλετε κατάψυξη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και γιατί ανεβάζουμε συνέχεια συνταγές οι οποίες είναι, πιστεύω, ενδιαφέρουσες. Λοιπόν, να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.